Βρισκόμαστε στη Νέα Βύσσα. Μια ανάσα κυριολεκτικά από τα ελληνοτουρκικά σύνορα, εκεί όπου η Ανδριανούπολη συνομιλεί με τη Νέα Βύσσα, η Μαρία Κανίδου καινοτομεί με την οικογενειακή επιχείρηση πλαστικών ειδών που στοχεύει να αλλάξει την νοοτροπία χρήσης των πλαστικών στη ζωή μας. Τρίτης γενιάς επιχειρηματίας, η Μαρία έχει επιλέξει να ζει και να δραστηριοποιείται στη βορειότερη άκρη της Ελλάδας και επενδύει στην καινοτομία και την κυκλική οικονομία με έμφαση τα byproducts. Σήμερα η ίδια θα μας περιγράψει τον τρόπο σκέψης και δράσης της και τις ενδεχόμενες δυσκολίες που καλείται να αντιμετωπίσει ούσα επιχειρηματία στο νομό Εύρου. Αξίζει δε να πληροφορηθούμε από την ίδια πώς κατάφερε να ενσωματώσει τον τρόπο σκέψης και τις ιδέες της σε μια επιχείρηση που βρίσκονταν ήδη σε λειτουργία και πώς το πάντρεμα αυτό συνεχίζει να αποδίδει και να έχει επιτυχία και στη συνέχεια. Μαρία, καλώς ήρθες στη σειρά Regional Women Innovators. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που μας έχεις υποδεχθεί εδώ στο χώρο σας και που αποτελείς και εσύ μέλος της σειράς επεισοδίων μας. Καλώς σας βρήκαμε. Σας ευχαριστούμε πολύ για την τιμή που μας κάνετε να μας πάρετε μέσα σε αυτό το ωραίο εγχείρημα που κάνετε. Πάμε τώρα όμως να μας πεις περισσότερα λόγια για την επιχείρησή σας, την Cyclops, και τι ακριβώς κάνετε. Φυσικά, η εταιρεία Cyclops ΑΕ Σκούπες Πλαστικά, όπως είναι ο τίτλος της εταιρείας, συντηρήθηκε το 1967 στην Νέα Βύσσα Εύρου, εδώ που βρισκόμαστε σήμερα. Η δραστηριότητά της ήταν η παραγωγή χορτάρινης σκούπας από σάραθρο που καλλιεργούνταν κατά κύριο λόγο εδώ στην περιοχή. Έπειτα, με την εξέλιξη της τεχνολογίας και με την ανοικοδόμηση που ήρθε στην Ελλάδα, η αγορά ξεκίνησε να ζητάει πλαστικές σκούπες και βούρτσες. Οπότε η επιχείρηση αυτό το υιοθέτησε και πήγε προς εκείνη την κατεύθυνση. Εν συνεχεία, με την πολύτιμη βοήθεια των αναπτυξιακών νόμων που υπήρχαν στην Ελλάδα, περίπου στη δεκαετία του 1980 ξεκινάει να κάνει παραγωγή πλαστικών ειδών οικιακής χρήσης, όπως κουτιά αποθήκευσης, φαγητοδοχεία, οτιδήποτε έχει να κάνει με το σπίτι. Λόγω της θέσης που βρίσκεται η επιχείρηση και το γεγονός ότι η δραστηριότητά της αυξανόταν ολοένα και περισσότερο, δημιουργήθηκε η ανάγκη για να καθετοποιηθεί η παραγωγή πλαστικών. Επομένως, αυτό που ακολούθησε ήταν η δημιουργία του μηχανουργείου της επιχείρησης. Οπότε σήμερα είμαστε σε ένα σημείο που σχεδιάζουμε εμείς τα προϊόντα μας μέσα στην επιχείρηση, αλλά κατασκευάζουμε και τα καλούπια. Με το πέρασμα των χρόνων και παράγοντας τις σκούπες και τις βούρτσες, ξεκίνησε η παραγωγή των μεταλλικών κονταριών, γιατί ξέρουμε ότι το κοντάρι είναι ένα συμπληρωματικό προϊόν στη σκούπα. Και σήμερα είμαστε η μόνη πλήρως αυτοματοποιημένη γραμμή παραγωγής στα Βαλκάνια. Βλέπω από όλη την περιγραφή σου την εξέλιξη μέσα στα χρόνια που έχετε καταφέρει και που πάντα προσπαθείτε να προσαρμόζεστε ανάλογα με τις ανάγκες και τη ζήτηση. Και ήθελα λίγο να πούμε, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό, για την πράσινη μετάβαση που κάνετε τα τελευταία χρόνια και όλες τις βιώσιμες πρωτοβουλίες που έχετε αναλάβει. Φυσικά.
Η ανακύκλωση των πλαστικών, να ξεκινήσω από αυτό, στην επιχείρηση ξεκίνησε από την δεκαετία του 80 μαζί με την έναρξη της παραγωγικής διαδικασίας των πλαστικών. Και αυτό γιατί τα ελαττωματικά προϊόντα που παρήγαγε η εταιρεία και δεν μπορούσε να διαθέσει στην αγορά, τα ανακύκλωνε για να τα ξαναδουλέψει. Με τον καιρό και έχοντας αποκτήσει την τεχνογνωσία που χρειαζόταν εκείνα τα χρόνια, ξεκίνησε να αγοράζει και ανακυκλωμένες πρώτες ύλες, έτσι ώστε να τις επεξεργάζεται και αυτές. Πάμε στο 2010, όπου σε ένα πλαίσιο ανάπτυξης της εταιρείας αποφασίζεται να ξεκινήσει η προμήθεια μηχανολογικού εξοπλισμού, το οποίο είναι πιο οικολογικού, αν μπορώ να το πω έτσι. Δηλαδή, η επιχείρηση προμηθεύτηκε ηλεκτρικές μηχανές έκχυσης για την παραγωγή των πλαστικών ειδών, οι οποίες αυτές έχουν 20% λιγότερη κατανάλωση ενέργειας από τις συμβατικές, αλλά και δεν μολύνουν καθόλου το περιβάλλον. Στόχος μας είναι αυτός ο αριθμός να αυξάνεται όλο ένα και περισσότερο για να φτάσουμε στο μέγιστο δυνατό βαθμό. Η βιωσιμότητα και η πράσινη μετάβαση είναι σίγουρο ότι θα απασχολήσουν τις επιχειρήσεις του μέλλοντος, οπότε βλέπουμε ότι η Κύκλοψ ήδη έχει κάνει σημαντικό δρόμο προς αυτή την κατεύθυνση. Θα ήθελα όμως τώρα να περάσουμε λίγο και στο προσωπικό κομμάτι, καθώς είναι μια οικογενειακή επιχείρηση, και να μου πεις πώς πήρες την απόφαση να δραστηριοποιηθείς και εσύ σε αυτήν. Φυσική εξέλιξη. Από μικρή ήμουνα κοντά στην επιχείρηση και είχα γνώση γύρω από αυτήν. Μου άρεσε η δημιουργία και η παραγωγή νέων προϊόντων και σε συνδυασμό μαζί με τις σπουδές μου ήταν αυτό που μου έδωσε την όθηση να αποφασίσω να ασχοληθώ με την οικογενειακή επιχείρηση. Από ό,τι έχουμε ήδη συζητήσει, μου έχεις αναφέρει ότι και οι γυναίκες της οικογένειας έχουν ήδη λάβει θέσεις ευθύνης, και ήθελα να σε ρωτήσω κατά πόσο αυτό έπαιξε καθοριστικό ρόλο και στη δική σου ενασχόληση. Έπαιξε μεγάλο ρόλο. Η πρώτη γυναίκα που ασχολήθηκε με την επιχείρηση ήταν η αδερφή του πατέρα μου, η οποία ήταν και ιδρυτικός τέλεχος της επιχείρησης και ήταν αυτή που έδωσε σε όλους μας το έναυσμα για να ασχοληθούμε. Ακολούθησαν οι δύο ξαδέρφες μου και τέλος μπήκα εγώ. Πέρα από εσάς, τα μέλη της οικογένειας, υπάρχουν και άλλες γυναίκες που εργάζονται και σε ποιους τομείς? Φυσικά. Μέσα στην Κύκλοψ θα βρεις γυναίκες να εργάζονται στην παραγωγή, θα βρεις γυναίκες να προείστανται σε κάποιους τομείς της επιχείρησης, καθώς και στη διοίκηση αυτής. Βλέπουμε άρα ότι μπορείς να βρεις μια γυναίκα σε κάθε σημείο της επιχείρησής σας. Και ήθελα να σε ρωτήσω και από την εμπειρία που έχεις μέχρι τώρα. Έχεις συναντήσει άλλες γυναίκες επιχειρηματίες, ίσως και ναι, σαν και σένα, και πώς βλέπεις να αντιμετωπίζονται? Θεωρώ ότι πλέον αντιμετωπίζονται εισάξια με τους άντρες. Τουλάχιστον εγώ στην μέχρι τώρα πορεία μου δεν έχω δει κάποια διαφορά, αλλά αντίθετα έχω πάρει μεγάλη βοήθεια τόσο από άντρες όσο και από γυναίκες, χωρίς να βλέπουν αν είμαι γυναίκα, αν είμαι μικρή σε ηλικία ή οτιδήποτε. Αυτό πιστεύω ότι θα ήταν μια κινητήριος δύναμη για σένα, για να πάρεις και εσύ θάρρος και να ακολουθήσεις αυτή την πορεία. Ποια πιστεύεις ότι είναι οι κατάλληλες αρχές που πρέπει να έχει μια γυναίκα ή ένας άνθρωπος γενικά για να μπορέσει να αναδειχθεί στον επιχειρηματικό τομέα? Σίγουρα θα πρέπει να είναι πολύ καλά ενημερωμένη πάνω στο κομμάτι που την ενδιαφέρει, να έχει υπομονή και επιμονή για να πετύχει τους στόχους της, καθώς και θάρρος και τόλμη για να μην τα παρατάει και να προχωράει μπροστά. Έτσι, νομίζω ότι όποιες δυσκολίες και να αντιμετωπίσει κάποια, αν έχει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, θα προχωρήσει προς την επιτυχία. Ποια θα ήταν, κλείνοντας, η δικιά σου συμβουλή προς τις νέες γυναίκες που σκέφτονται να επιχειρήσουν και να καινοτομήσουν στην Ελλάδα? Να αγαπάνε αυτό που κάνουν, πρώτα απ' όλα. Να
επιμένουν να μην κάνουν βεβαιασμένες κινήσεις, να κάνουν αργά και σταθερά βήματα και να παίρνουν ρίσκο τόσο ώστε να μην είναι καταστροφικό για αργότερα. Άρα κρατάμε από σένα την επιμονή και τη στοχοπροσήλωση, πάντα με ενδεχόμενα ρίσκα που μπορεί να έρθουν στο δρόμο μας. Μαρία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Οικογένειες και γυναίκα και επιχειρηματικότητα και τι σχέση έχουν όλα αυτά μεταξύ τους. Πολύ μεγάλη. Υπάρχουν φοβερά παραδείγματα, όπως αυτή η εταιρεία στη Νέα Βύσσα, με τη Μαρία, που συνεχίζει την οικογενειακή παράδοση και την οικογενειακή επιχείρηση με πολύ θάρρος και πολύ πείσμα. Και υπάρχουν και δεκάδες άλλα παραδείγματα, χιλιάδες άλλα παραδείγματα σε όλο τον κόσμο, που γυναίκες συνεχίζουν ή ξεκινούν οικογενειακές επιχειρήσεις. Η ιστορία της οικογενειακής επιχειρηματικότητας ήταν κάτι που, να πω την αλήθεια, δεν το είχα στο μυαλό μου πριν από 30 και κάτι χρόνια, που ξεκίνησα η ίδια τη σταδιοδρομία μου. Πέρασα 3 δεκαετίες σαν στέλεχος επιχειρήσεων. Δούλεψα για κάποιες οικογενειακές επιχειρήσεις, μεγάλες, συνεργάστηκα με πολλές, μεσαίες, μεγάλες και μικρές. Είδα παγκόσμιες οικογενειακές επιχειρήσεις που πραγματικά κάνουν τη διαφορά. Και πριν από 3-4 χρόνια είπα ότι κάτι θέλω να γράψω για αυτές τις επιχειρήσεις, γιατί είναι μια πολύ παρεξηγημένη έννοια η οικογενειακή επιχειρηματικότητα. Η επιχειρηματικότητα γενικά είναι κάτι δαιμονοποιημένο, αλλά και η εμπλοκή της οικογένειας στην επιχείρηση είναι κάτι που μάλλον δεν το έχουμε πολύ ξεκάθαρο. Λοιπόν, αν μπορώ αυτή τη στιγμή με 2 λόγια να πω κάτι για τις οικογενειακές επιχειρήσεις, είναι ότι αυτές δεν αποτελούν απλώς τη ραχοκοκαλιά για την Ελλάδα οπωσδήποτε, αλλά είναι και ένας πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας ανάπτυξης της χώρας. Γιατί είναι μια διέξοδος πολύ συχνή για πολλούς ανθρώπους και κυρίως για νέους ανθρώπους με όλες αυτές τις startups που κάποια στιγμή θα εξελιχθούν σε οικογενειακές επιχειρήσεις. Επίσης, γιατί μισθοδοτούν δεκάδες ή εκατοντάδες ανθρώπους και γιατί συνεισφέρουν στο να μπορεί να υπάρχει αυτό το οικοσύστημα καινοτομίας και επιχειρηματικότητας στη χώρα μας. Οι γυναίκες έχουν πολύ σημαντική εμπλοκή. Δεν θα πούμε ότι έχουν ξεπεραστεί όλα τα εμπόδια, γιατί πρέπει να μπορέσουν να κανονίσουν και να ισορροπήσουν την υπόλοιπη ζωή τους. Πρέπει να καταφέρουν να γίνει σεβαστή η επιθυμία τους να επιχειρήσουν, να πάρουν το ρίσκο δηλαδή, να τολμήσουν. Αλλά παρόλα αυτά οι γυναίκες που επιχειρούν σήμερα είναι αξιοθαύμαστες, γιατί έχουν καταφέρει ακριβώς σε πείσμα των κοινωνικών στερεοτύπων να σταθούν στα πόδια τους και να κάνουν τη διαφορά, να προοδεύσουν, να φέρουν κάτι καινούριο, πρωτοποριακό και διαφορετικό. Θα καλούσα όλους τους νέους να δουν την έννοια και την λογική της επιχειρηματικότητας, όχι με τον τρόπο που το είδαμε στις δεκαετίες του 50 και του 60, που ήταν περισσότερο μια επιχειρηματικότητα ανάγκης, αλλά ούτε και με τον τρόπο που δαιμονοποιήθηκε στη συνέχεια, όπου επιχειρηματίας ίσον κακός, ίσον ανέντιμος, ίσον άνθρωπος που πατάει επιπτωμάτων. Υπάρχει και η άλλη όψη της επιχειρηματικότητας, εγώ για αυτήν γράφω, για αυτήν μιλάω και αυτήν προσπαθώ να προωθήσω. Είναι η έννοια της υγιούς επιχειρηματικότητας, της επιχειρηματικότητας του κόπου, της αριστείας, της προσπάθειας, της συμπερίληψης, της αλληλεγγύης, της πρωτοπορίας, της καινοτομίας. Δηλαδή όλων αυτών των θετικών στοιχείων που θα μπορέσουν να αναδείξουν την κοινωνία μας και να την προχωρήσουν ένα βήμα μπροστά. Επιχειρούμε γιατί θέλουμε να καταφέρουμε κάτι που δεν χωράει σε άλλα πλαίσια πιο στενά. Επιχειρούμε γιατί δεν μας φοβίζει το ρίσκο. Επιχειρούμε γιατί δεν μας πειράζει να αποτύχουμε. Μέσα στην επιχειρηματικότητα υπάρχει και η αποτυχία. Δεν είναι όλα ρόδινα. Δεν είναι όλα ανθόσπαρτα. Δεν προχωράνε όλοι χωρίς προβλήματα και χωρίς να πέσουν κάποια στιγμή. Αυτό που έχει σημασία όμως είναι η ανθεκτικότητα. Αυτό που έχουμε μάθει όλοι να λέμε σε άπτεστα ελληνικά, resilience, δηλαδή να κάνω το λάθος ή να πέσω πάνω σε μια ατυχή συγκυρία, να σκοντάψω, να σκουντουφλήσω, να πέσω, να σηκωθώ και να συνεχίσω.
αυτό το να συνεχίσω είναι ίσως το μεγαλύτερο δίδαγμα που δίνουν οι οικογενειακές επιχειρήσεις και στις μεγαλύτερες, θα έλεγα, επιχειρήσεις, γιατί με έναν τρόπο πολύ πιο ευέλικτο, πολύ πιο γρήγορο, μπορούν να κάνουν αλλαγές και να ξεπερνούν τα λάθη τους. Ποιες οικογενειακές επιχειρήσεις που δεν είναι κολλημένες στο παρελθόν? Οι οικογενειακές επιχειρήσεις που δεν λένε έτσι το κάναμε πάντα εδώ. Αυτές έχουν δυστυχώς πολύ περιορισμένο χρόνο ζωής. Οι άλλες όμως, αυτές που λένε ότι θα προσπαθήσουμε και κάτι νεότερο, θα πειραματιστούμε, δεν πειράζει αν κάνουμε λάθος, θα τα καταφέρουμε. Αυτές οι άλλες οικογενειακές επιχειρήσεις, οι υγιείς, οι πρωτοπόρες, οι τολμηρές, είναι αυτές που θα βοηθήσουν και την επόμενη μέρα και στη χώρα και στην Ευρώπη και παγκοσμίως. Είναι αυτές που θα αφήσουν θετικό αποτύπωμα. Οπότε για αυτές τις τολμηρές, με θετικό αποτύπωμα οικογενειακές επιχειρήσεις, για αυτές τις γυναίκες επιχειρηματίες που θα μπουν μέσα σε αυτή την προσπάθεια, νομίζω αξίζει να δώσουμε χώρο, χρόνο, έδαφος, να τους δώσουν τη δυνατότητα να μιλήσουν και να δείξουν το ωραίο παράδειγμα που έχουν καταφέρει να υλοποιήσουν.